Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Κυριακή 6 Αυγούστου του 2023. Είναι η γιορτή της μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Σωτήρες και σωτήρες, σωτήριδες και σωτήρες, χρόνια πολλά. Έχει δοθεί η εντύπωση από τις πράξεις και από τα γεγονότα από το 1974 μέχρι σήμερα ότι στην ουσία κανείς από το ελλαδικό και το κυπριακό πολιτικό σύστημα δεν αμφισβήτησε εμπράκτως την κατοχή. Κανείς από το πολιτικό σύστημα. Οι μόνοι που την αμφισβήτησαν ήταν κάποια στιγμή οι γυναίκες που θέλησαν να περάσουν την πράσινη γραμμή και να πάνε στην Κερίνια, αλλά που εκείνο ήταν μια συμβολική κίνηση που δεν τελεσφόρησε, είχε όμως τη σημασία της. Αυτό όμως που έγινε και το μελέτησα, προσπάθησα να το μελετήσω σε βάθος δηλαδή, γιατί με κάλεσαν κάποια στιγμή οι μοτοσυκλετιστές από την Κύπρο να κάνω μια ομιλία και έκανα μια έρευνα στο θέμα. Είναι η προσπάθεια των μοτοσυκλετιστών από όλη την Ευρώπη, νομίζω ένας πολύ μεγάλος αριθμός είχαν μεταφερθεί στην Κύπρο, πιθανό να είναι και 7.000 να ήταν, οι οποίοι είχαν αποφασίσει να κινηθούν, να σπάσουν τα οδοφράγματα και να φτάσουν στην Κερίνια. Η εμψυχρό δολοφονία, το λιντσάρισμα. Ο τουρκοκύπριος ηγέτης παρακολουθεί, φωτογραφίζει και αμέσως μετά νύπτει τα σχήρας του. Κύπρος, γραμμή αντιπαράθεση 1996. Τούρκοι στρατιώτες, μέλη της φασιστικής ομάδας Γκρίζι Λίκη που έφτασαν χθες στην Κύπρο, αλλά και τουρκοκύπριοι αστυνομικοί δένουν μέχρι θανάτου μπροστά στα μάτια των ανδρών του ΟΗΕ που απλά παρακολουθούν, όπως και άλλες φορές, άοπλους ειρηνικούς Ελληνοκύπριους που φτάνουν στην πράσινη γραμμή θέλοντας να δείξουν ότι η Κύπρος είναι ακόμα η μόνη ευρωπαϊκή χώρα διχασμένη και υπό τουρκική κατοχή. Τούρκοι στρατιώτες στα παρατηρητήριά τους είναι έτοιμοι με το δάχτυλο στη σκανδάλη. Ο άτυχος Τάσος Ισαάκ δέρεται ανηλαιώς μπροστά στα μάτια των ανδρών του ΟΗΕ. Η οργή και η αγανάκτηση των νεαρών Ελληνοκυπρίων για τη δολοφονία του 24χρονου Τάσου Ισαάκ εκδηλώθηκε με τον πιο δραματικό τρόπο πριν ακόμα στεγνώσουν τα δάκρυα για το χαμό του. Το τίμημα της σημερινής οργισμένης πορείας προς την νεκρή ζώνη ήταν βαρύ. Ο Σολωμός Σπύρου Σολωμός, 21 ετών, δεύτερος ξάδερφος του Ισαάκ, πρόσφυγας από την Αμόχωστο, έπεσε νεκρός από 3 σφαίρες Τούρκου αξιωματικού. Ήταν ομάδες από την Κύπρο και είχαν την αλληλεγγύη αρκετών συλλόγων και ομάδων από όλη την Ευρώπη. Σας είπα, περίπου 7.000, ένας πολύ μεγάλος αριθμός για τα δεδομένα της Κύπρου. Αυτά τα παιδιά, θυμάμαι τότε ήμουνα στη Σμύρνη με διπλωματική ιδιότητα, παρακολουθούσα την κρίση από την πλευρά όπως αυτή εξελισσόταν στην πλευρά της Τουρκίας. Οι μετοσυκλετιστές είχαν φτάσει με διάφορους τρόπους στην Κύπρο και προετοιμαζόντουσαν να σπάσουν το οδόφραγμα και να φτάσουν στην Κερίνια, έτσι να ακυρώσουν στην ουσία, στην πράξη, την κατοχή. Αυτό δημιουργήσε μια πολύ σοβαρή κρίση στην πλευρά της Κυπριακής Δημοκρατίας, στην νόμιμη κυβέρνηση, και σήμανε συναγερμός και στα κατεχόμενα και στην Τουρκία. Η Τανσού Τσιλέρ τότε, θυμάμαι, ότι συγκάλεσε έκτακτη σύσκεψη για το θέμα αυτό. Μετέφεραν και από τη Σμύρνη, με έξοδα του τουρκικού κράτους, αεροπορικώς γκρίζους λύκους στα κατεχόμενα, και θυμάμαι είχε δήλωση της Τανσού Τσιλέρ που είπε «Τα χέρια που απλώνονται στην τουρκική σημαία θα τα σπάσουμε». Βγήκαν φυσικά πρωτοσέλιδα για να προετοιμάσουν την τουρκική κοινή γνώμη. Υπάρχει στην Τουρκία ένας μηχανισμός
έτοιμος, που λειτουργεί από το 1955, που ο μηχανισμός προπαγάνδας και επιρροής της τουρκικής κοινής γνώμης ήταν αυτός που οδήγησε σε συνδυασμό με την διεύθυνση ανορθοδόξου πολέμου τότε, ειδικού πολέμου τώρα, οδήγησαν τότε τα στίφη, τα κινητοποίησαν εγκάθετος και οδήγησαν τα στίφη στη λαιλασία των περιουσιών των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Ακριβώς ο ίδιος μηχανισμός συνεχίζει να υπάρχει και σήμερα. Έχουν αλλάξει οι άνθρωποι φυσικά, αλλά ξέρετε, τα κράτη έχουν μνήμη που την αναπαράγουν. Αυτός ο ίδιος μηχανισμός δηλαδή το 1996 λειτουργήσε. Το κράτος έδωσε από τα μυστικά κονδύλια λεφτά, χρηματοδότησε τη μετάβαση χιλιάδων γκρίζων λύκων από την Τουρκία στα κατεχόμενα και περίμεναν να αντιπαρατεθούν με τους άοπλους μοτοσυκλετιστές. Έγινε λοιπόν σύσκεψη και στην Ελεύθερη Κύπρο. Πρόεδρος τότε ήταν ο Γλάφος Κληρίδης και κατάφερε να συνεννοηθεί με τον επικεφαλής της πρωτοβουλίας, να ακυρώσουν δηλαδή την μετάβαση για να αποφευθεί μια κρίση που ήταν προφανώς ότι θα προκύψει μια κρίση. Αλλά ξέρετε, όταν μια κατοχή δεν ακυρώνεται χωρίς κρίσεις, εν πάση περιπτώσει τότε οι μοτοσυκλετιστές, αντί να κινηθούν προς από τα οδοφράγματα, να σπάσουν τα οδοφράγματα από τη Λευκοσία και να κινηθούν στην Κερίνια, πήγαν στη Δερίνια για να σπάσουν το οδόφραγμα εκεί στη Δερίνια και να κινηθούν προς την Αμόχωστο. Φυσικά δεν ακολούθησαν όλοι, έγινε διάσπαση του κινήματος των μοτοσυκλετιστών, όπως καταλαβαίνετε, και μετά από λίγες πήγαν περίπου οι μισοί. Εκεί είχαμε σε πρώτη φάση τη δολοφονία του Ισαάκ και στη συνέχεια τη δολοφονία του Ισαάκ από εγκάθετους αυτούς τους γκρίζους λύκους και τη συνέχεια του Σολομού πάνω στον ιστό της σημαίας από αξιωματούχο του τουρκικού ψευδοκράτους και του τουρκικού κράτους. Στη συνέχεια βγήκαν κάποια εντάλματα, αλλά η υπόθεση έμεινε εκεί. Θυμάμαι ότι κάποια στιγμή ο ένας από αυτούς είχε γίνει και υπουργός Γεωργίας, αν δεν κάνω λάθος, συνελήφθη στο Καζακστάν, παρνεύει η Τουρκία, τον άφησαν, είχαν δοθεί διεθνή εντάλματα σύλληψης. Αυτό λοιπόν που θα ήθελα να τονίσω είναι το εξής, ότι καμιά κυβέρνηση, είτε στην Αθήνα είτε στη Λευκοσία, από το 1974 δεν αμφισβήτησε εμπράκτος την κατοχή και φυσικά δεν έκανε κάτι για να ανατρέψει τα δεδομένα που δημιούργησαν οι Τούρκοι στο πεδίο. Και αν πιστεύει κανείς ότι με τα ψηφίσματα του ΟΗΕ και με διαδικασίες όπως το Κραν Μοντανά ή όποια άλλη, ότι θα λυθεί το Κυπριακό, πιστεύω ότι κάνει λάθος. Θεωρώ ότι η Τουρκία, ο τουρκικός στρατός θα αποχωρήσει από την Κύπρο μόνο σε περίπτωση, καταρχάς, που αποθηθεί από μια στρατιωτική επιχείρηση ελληνική, ιδάλλως θα αναγκαστεί να αποχωρήσει από την Κύπρο για να μην... θα προτιμήσει δηλαδή να θυσιάσει το έλασον για να προστατέψει το μείζον. Αν δηλαδή στο εσωτερικό έχει σοβαρά προβλήματα, τότε κατά πάσα πιθανότητα μπορεί χωρίς στρατιωτική ενέργεια να αποχωρήσει από την Κύπρο. Ιδάλλως θεωρώ ότι δεν υπάρχει δύναμη που μπορεί να πείσει την Τουρκία να φύγει από την Κύπρο, εκτός φυσικά από μια στρατιωτική επέμβαση. Αυτά λοιπόν είναι οι μέρες που θα έχουμε τη μαύρη επέτειο της δολοφονίας των δύο Ελληνοκυπρίων. Είδα διάφορα δημοσιεύματα που προσπαθούν να διπρύψουν ευθύνες στους ανθρώπους στην Κύπρο. Ξέρετε, αυτοί οι μηχανισμοί προπαγάνδας, αυτό που λέμε μόνοι μας βγάζουμε τα μάτια μας, αυτοί οι μηχανισμοί προπαγάνδας στην Κύπρο και στην Ελλάδα, θεωρώ ότι, ότι κάνουν τεράστιο κακό. Προς Θεού, δεν είμαι αντίθετος στην ελευθερία της έκφρασης του οποιοδήποτε.
Όταν όμως αυτά γίνονται μεθοδευμένα από συγκεκριμένα κέντρα, συγγνώμη, αυτό δεν είναι ελευθερία έκφρασης, αυτό είναι κάτι άλλο, είναι προπαγάνδα. Και αυτό καταγγέλλω. Πάντως, τότε, την ημέρα που σκοτώθηκε ο Σολομού, επειδή ήταν της Παναγίας, ήμουνα στον Πόντο και ήθελα να προσκυνήσω στην Παναγία Σουελά. Τέλος πάντων, βρισκόμουν σε κάποια χωριά ελληνόφωνων στο Κατοχώρι και επιστρέφοντας από το ταξίδι, ήταν, αν δεν κάνω λάθος, 6,5 ώρα ή 7 το απόγευμα, μπήκα σε ένα παντοπολείο που είχαν 2 αδέρφια από το Ανθοχώρ. Ανθοχώρ είναι το άνωθεν χωρίο, όχι το χωρίο το ανανθέων, το άνωθεν χωρίο, το πανοχώρι δηλαδή. Πήγα λοιπόν γιατί πηγαίνοντας στην περιήγηση πέρασα το πρωί, το βράδυ ξαναπέρασα να τους πω ένα γεια, ίσως να πιούμε και ένα τσάι, δεν υπάρχουν καφέδες εκεί. Εκεί λοιπόν μπαίνοντας, είχε το Σταρ, θυμάμαι, της Τουρκίας, είχε δελτίο ειδήσεων. Μου είπαν, λέει, σκότωσαν έναν Έλληνα στην Κύπρο. Λέω, αυτό το ξέρω, έγινε προχθές. Όχι, λέει, έχουν κάποιον καινούριο. Καθίσαμε λοιπόν, ήμασταν και 2 άλλοι φίλοι και είδαμε άναυδη τη βαρβαρότητα με την οποία κατέβασαν τον Σολομού με τις σφαίρες. Ήταν και κανένα 2 άλλοι άνθρωποι εκεί. Φυσικά ήμουν σε δύσκολη θέση, οι άνθρωποι είναι ελληνόφωνοι, αλλά ζουν εκεί, δεν μπορούν να εκφραστούν ελεύθερα. Το μόνο που τους είπα είναι ότι αφού η Τουρκία ισχυρίζεται ότι υπάρχει ένα κράτος στα κατεχόμενα και έχει νόμους, και αφού αυτός ο άνθρωπος ήταν μόνος, θα μπορούσαν να κινηθούν οι αρχές να τον συλλάβουν και να τον δικάσουν για τον νόμο που παραβίασε, του ψευδοκράτους. Τέλος πάντων, αυτό ισχυρίζονται ότι υπάρχει με νομιμότητα. Το να σκοτώνεις έναν άμαχο μπροστά στα μάτια ολόκληρης ανθρωπότητας, θεωρώ ότι δεν είναι σωστό και ότι δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα, ότι δεν κάνει καλό και στην εικόνα της Τουρκίας. Αυτό είναι μια σκέτη βαρβαρότητα. Οι άνθρωποι ήταν σε δύσκολη θέση, τι να πούνε. Εν πάση περιπτώσει, έτσι έκλεισε εκείνη η ιστορία και εκ τότε ουδής τόλμησε να αμφισβητήσει εμπράκτος την τουρκική κατοχή. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Αδρίκα τι έγινε και στες 11 Αυγούστου, αδρίκα και μαράζωσε και του κλαμά του λουστού. Εμέναν εγκαθήκο μου να πω την ιστορία, να γράψω τι έγινε σε εκείνη την πορεία. Ο κόσμος εσυνάχτηκε να πάνω στες μοτόρες, ένι του μόνον Κυπρί, ήρθαν και πάλες χώρες. Ήρθαν να μας τανίσουν το δίκιο μας να βρούμε, να πούν και τούτοι κάμποσα όσα κι εμείς θα πούμε. Στην Τζερίνια φωναζάν, είναι τα σύνορα μας και θέλουμε να πάμε πίσω εις τα χωρκά μας. Μας τον Αλλάχ εκάμασιν όρκον να μεν τους φύγουν, για τούτον και στρατέψασιν έτσι τους γκρίζους λυκούς. Κι αρκεψασιν να προκαλούν και πέτρες να βουνούσιν, κι ακόμα ξύλα και λωστούς στα σέρκα να κρατούσιν, τα μέρη τούτα εν τουρκικά έτσι να μας λαλούσιν. Άκουσα συντες πρόσβολες και ευτής 3 κοπέλια, είπαν να πάν κατά από εκεί, να μπούσιν μες στα τέλεια, να δείξουν του καταχτητή πως εφοούνται πλάσι και πίσω εις τους τόπους μας με λεβενκιά να πάσει. Τα χωμάτα εν ιερά
της Κύπρου μας τα μέρη, παρακαλούμε το Θεό τη Λεύτερκα να φέρει. Έτσι φωνάζουν δυνατά οι τρεις μας οι λεβέντες, εμείς είμαστε ρε Τουρκιά της Κύπρου οι αφέντες. Όμως εκόψα συμποτζή τα τρία παλικάρκα και κάμαν πάνω τους να φαν τα νήμερα λιοντάρκα που μόνο ξεδιψάζουσι με του πλασμά του σάρκα. Και τότε ακούστη μια φωνή, βουράτε ρε κοπέλια, βουράτε να τους σώσουμε, να φκούσιν που τα τέλεια. Ήταν ο Τάσος Ισάκ, άξιον παλικάρι, άξιον τέκνον του Θεού, της μάνας του καμαρί. Επέρασεν κατά από εκεί, πέρκιμον και τους σώσει, μάτουν της μοίρας του γραφτών, τούτος να με γλιτώσει. Αρκεψασί να του χτυπούν με πέτρες και με ξύλα και σώπασε λεβέντικα, με φώναζε με μιλά. Πάρε το γέννη στο Θεό, γενναία τη ψυχή του, την ώρα που ξεψυχιζε, έκαμε την ευχή του. Να δούμε Κύπρο λευτερή, Κύπρον ονειρεμένη, ένα δικό του πλάστη μας που είμαστε σκλάβωμένοι. Επότισεν το γέμαν του της Λευτερκάς στη ρίζα κι αμέσως ευλαστήσασιν τα φκιόρα και μυρίζαν. Ήτουν ημέρα τζιρκατζή και όσον την Τετάρτη κανένας εν το όρπιζε, άλλον κακόν ενάρτη. Όμως κατά η ώρα 3 μετά από την κηδεία έγινε στο νόφραγμα τσουνούρκα φασαρία. Έθελαν εις τη μνήμη του Στεφάνη να αφήσουν ηρωικά που έπεσε τον Τάσο να τιμήσουν. Ένας λεβέντης αξιός ο Σολομού ο Σόλων εν άντεξεν και όρμησε έτσι με δίχα δόλων. Εθώρεν που απέναντι την τουρκική σημαία και μες στο νου του έβαλε μια τολμηρή ιδέα. Έξεβη πάνω στον ιστό με δίχα να φοάται, μολόλαβε φώναξε, ελάτε αν τολμάτε. Έθελεν τη σημαίαν τους να τους την κατασχίσει, να βάλει την Κυπριακή πάνω να κυματίσει. Οι Τούρκοι πάντοι κρίσασιν τυλτώσει λεβενκιάν του, με 5 σφαίρες φώνησες εσχίσαν την καρκιάν του. Ήβρεν το μια μες στο λεμόντζι του να καριέα και βρέθη με τον Ισάκ να κάμνουν συμπαρέα. Άνταμος εν ο Σολομός τον Τάσον τζιν την ώρα κι οι θκυο εθυσιάστηκαν για τη δική τους χώρα. Εύχομαι η θυσία τους να μεν πάει χαμένη, να δούμε την Κύπρο μας πάλι ελευθερωμένη. Silent scan.
Στην Ουκρανία συνεχίζονται τα ζητήματα που σχετίζονται με την αδυναμία της αντεπίθεσης να φέρει τα αποτελέσματα που προσδοκούν και στο Κίεβο αλλά και στις πόλεις, στις πρωτεύουσες της Δύσης, κυρίως στο Λονδίνο και στην Ουάσιγκτον. Αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές, οι αφανείς πρωταγωνιστές κατά κάποιο τρόπο αυτού του πολέμου, εκτός από την Ρωσία που είναι από την άλλη πλευρά. Ήδη είδα ο ίδιος ο Ζελένσκι έκανε μια δήλωση και μίλησε ότι δέχεται πιέσεις για διαπραγματεύσεις με την Ρωσία ή ότι πιθανόν και να το σκέφτεται ο ίδιος. Κατά την άποψή μου δεν υπάρχει καμία περίπτωση να καθίσουν στο τραπέζι ο Ζελένσκι με τον Πούτιν. Ούτε ο ένας το θέλει, ούτε ο άλλος. Ο Ζελένσκι δεν το θέλει γιατί έχει δεσμευτεί με τις μέχρι τώρα δηλώσεις του ότι εγώ δεν πρόκειται να κάνω διαπραγματεύσεις εάν δεν φύγει και ο τελευταίος Ρώσος στρατιώτης από όλα τα ουκρανικά εδάφη της Κριμαίας συμπεριλαμβανομένης. Αυτό ξέρετε ότι είναι μία. Από την άλλη πλευρά αρχίζω να πω τη λέξη υποπτεύομαι ότι κατά πάσα πιθανότητα ούτε οι Ρώσοι θα ήθελαν να αλλάξει ο Ζελένσκι, ότι τους βολεύει η θέση του Ζελένσκι. Τους βολεύει διότι παρατείνεται η παραμονή τους εκεί και ίσως αν αποτύχει η αντεπίθεση να τους δοθεί η ευκαιρία να καταλάβουν και άλλα εδάφη. Είδα ένας Ουκρανός στρατηγός είπε ότι σε 12 ώρες λέει μπορεί να μπουν και στο Κίεβο εάν καταρρεύσει η Ουκρανική πολεμική μηχανή. Επίσης πάλι υποπτεύομαι μήπως όλες αυτές οι ενέργειες που γίνονται στον Εύξηνο Πόντο αποτελέσουν το άλοθη για τη Ρωσία να αποκόψει από την πρόσβαση στον Εύξηνο Πόντο το σύνολο του Ουκρανικού εδάφους. Και τι εννοώ. Είδα ότι η Ρωσία έχει 6 λιμάνια στον Εύξηνο Πόντο και αυτά τα 6 λιμάνια κηρύχθηκαν ότι ως λιμάνια που απειλούνται από την δράση των Ουκρανικών μη επανδρωμένων σκαφών, επιφανείας και υποβρυχίων. Επίσης είδαμε επίθεση και σε εμπορικό σκάφος, δηλαδή σε ένα δεξαμηνόπλιο στον Κυμέριο Βόσπορο, στενά του Κέρτ σήμερα. Θα έλεγα ότι αυτό, σας είπα τις προηγούμενες εκπομπές του, εγώ δεν δίνω σχεδόν καμία πιθανότητα η Ρωσία να επιτεθεί σε εμπορικό πλοίο που μεταφέρει σιτάρι. Αυτό θα ήταν μια διπλωματική αυτοκτονία για την Ρωσία. Θα μου πείτε δεν βομβαρδίζει τις λιμενικές εγκαταστάσεις. Εντάξει. Άλλο θέμα να βομβαρδίσει λιμενικές εγκαταστάσεις και άλλο ένα πλοίο να βυθιστεί τον Εύξηνο Πόντο με προσωπικό, με πλήρωμα και με σιτάρι. Όμως θεωρώ ότι αυτή η επίθεση σε δεξαμηνόπλιο στην ουσία είναι σαν να εξωθεί τους Ρώσους να το κάνουν. Εν πάση περιπτώσει, υποπτεύομαι λοιπόν ότι από τη μία πλευρά ο Ζελένσκι είναι παγιδευμένος στις θέσεις που έχει πάρει και δεν μπορεί να μιλήσει για διαπραγματεύσεις χωρίς να φύγει ο τελευταίος Ρώσος στρατιώτης από το σύνολο των Ουκρανικών εδαφών της Κριμαίας συμπεριλαμβανομένης. Αυτές είναι οι θέσεις που επανέλαβε. Νομίζω ότι υπάρχει και σχετικός νόμος γι' αυτό που απαγορεύει τις συνομιλίες αν δεν. Και από την άλλη πλευρά πιθανότατα αυτή η παρουσία του Ζελένσκι να βολεύει τη Ρωσία. Πάντως, αν και δεν έχουμε ακόμα αποτελέσματα της σύσκεψης που γίνεται στη Τζέντα, το γεγονός ότι συμμετέχουν 40 κράτη θεωρώ ότι είναι ελπιδοφόρο. Δηλαδή 40 κράτη του Παγκόσμιου Νότου, ασχέτως τις θέσεις που θα πάρουν στη Τζέντα, όπου θα εξεταστεί, είδα ότι και ο Ζελένσκι είναι παρόν και ξέρετε ένας από τους λόγους που σας είπα ότι υποπτεύουμε ότι ίσως και οι Ρώσοι βολεύονται με τον Ζελένσκι είναι ότι κινείται ελεύθερα. Δηλαδή εάν όντως η Ρωσία κινδύνευε, είχε ζωτική απειλή από την παρουσία του Ζελένσκι στην κορυφή της πολιτικής ηγεσίας της Ουκρανίας, κατά πάσα πιθανότητα θα υπήρχε κίνδυνο. Είπαν ότι έγιναν 10-12 απόπειρες δολοφονίας. Το ίδιο Ουκρανοί. Τώρα βλέπω ότι κινείται ελεύθερα ή τέλος πάντων σχετικά ελεύθερα σε πολλές χώρες έξω. Κατά πάσα πιθανότητα λοιπόν αυτός είναι ο λόγος που θεωρώ ότι
με κάνει να υποπτεύουμε ότι και η Ρωσία ίσως να βολεύεται. Η ρωσική πλευρά φαίνεται ιδιαίτερα προβληματισμένη από τις επιθέσεις. Τη μία είδαμε επίθεση στη γέφυρα της Ταυρίδας που ενώνει την Κριμαία με την Ταυρίδα με την υπηρετική Ρωσία. Επίσης είδαμε την προσβολή ενός αποβατικού στο Νοβοροσίσκ, του πολεμικού ναυτικού. Και αμέσως μετά είδαμε την προσβολή του πετρελαιοφόρου, του δεξαμενοπλοίου, το οποίο κατευθυνόταν από τον Εύξηνο Πόντο στη Μεότιδα λίμνη ή στην Αζωφική θάλασσα. Επικρατεί έντονος προβληματισμός και είχαμε και απειλητικές δηλώσεις του Μετβέντεφ και αμέσως μετά κτυπήθηκε από την ρωσική αεροδιαστημική υπηρεσία, εκεί υπάγονται οι πύραυλοι, και από το πολεμικό ναυτικό που εκτοξεύονται. Εκεί υπάγονται τα στρατηγικά βομβαρδιστικά και η πολεμική αεροπορία και είδαμε λοιπόν πλήγματα με πυράβλους που εκτοξεύτηκαν είτε από πλοία είτε από στρατηγικά βομβαρδιστικά. Χτυπήθηκε ένα εργοστάσιο που παράγει κινητήρες αεροσκαφών. Το είπαμε εδώ και στις προηγούμενες εκπομπές ότι η Ουκρανία έχει αμυντική βιομηχανία, έχει υψηλή τεχνολογία, έχει τεχνολογία παραγωγής αεροσκαφών, κινητήρων και λοιπόν απαρτίων και γι' αυτό δημιουργείται το εργοστάσιο της Τουρκίας, της Μπαϊκάρ, στην Ουκρανία, γιατί η Ουκρανία μπορεί να εξοπλίσει με κινητήρα τα διάφορα μη επανδρομένα αεροσκάφη που έχει η Τουρκία. Χτυπήθηκε λοιπόν το εργοστάσιο, φέρεται ότι έγιναν αρκετές ζημιές, τώρα δεν ξέρω σε ποιο βαθμό καταστράφηκε. Επίσης η Ουκρανία καταγγέλει ότι χτυπήθηκε και ένα κέντρο αιμοδοσίας και εκεί που φυλάσσεται το αίμα στο Κίεβο. Και φυσικά οι Ουκρανοί μιλούν για άλλο ένα έγκλημα πολέμου. Σήμερα Κυριακή λήγει το τελεσίγραφο που έδωσαν οι χώρες της Οικονομικής Ένωσης Δυτικής Αφρικής στους πραξικοπηματίες στον Νίγηρα να παραδώσουν την εξουσία και πάλι στον ανατραπέντα πρόεδρο. Και ιδάλλως έχουν αρχίσει στρατιωτικές προετοιμασίες για την εισβολή στον Νίγηρα και την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης. Ενώ λοιπόν υπάρχουν ήδη προετοιμασίες σε στρατιωτικό επίπεδο για εισβολή στον Νίγηρα, για στρατιωτική επέμβαση στον Νίγηρα, είδαμε τον πρόεδρο της Αλγερίας να δηλώνει ότι είναι αντίθετος με μια στρατιωτική επέμβαση στον Νίγηρα, σημειωτέων ότι η Αλγερία έχει 1.000 χιλιόμετρα σύνορα με τον Νίγηρα. Άρα έχει λόγο στην περιοχή. Να πούμε ότι, να το ξαναπούμε γιατί είναι πολύ σημαντικό ζήτημα, εάν γίνει στρατιωτική επέμβαση στον Νίγηρα θα γίνει για δύο λόγους. Ο ένας είναι το ουράνιο και δεύτερος είναι η ρωσική επιρροή. Όσον αφορά το ουράνιο, 7η παραγωγός χώρα στον κόσμο και από τα μεγαλύτερα αποθέματα ουρανίου είναι ο Νίγηρας και αντιπροσωπεύει το 20% των αναγκών των πυρηνικών εργοστασίων παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας της Ευρώπης. Αντιλαμβάνεστε, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Δηλαδή έχουμε από τη μία πλευρά την κρίση με το φυσικό αέριο της Ρωσίας, αν προσθεθεί και η κρίση στην παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος και με το ουράνιο του Νίγηρα, τότε θα προκύψει ένα άλλο ζήτημα. Για να αναζητήσουν αυτό το 20% θα πρέπει να απευθυνθούν και πάλι στη Ρωσία. Αντιλαμβάνεστε ότι εδώ δημιουργείται ένας γόρδιος δεσμός. Όσον αφορά το δεύτερο παράγοντα, είπα αν εισβάλλουν θα υπάρχει για δύο λόγους. Ο δεύτερος λόγος είναι η Ρωσία. Εκεί είδαμε ήδη να κινούνται στρατιώτες της Βάγνερ από το Μαλί στον Νίγηρα. Είδαμε σημαίες ρωσικές να σηκώνονται. Ο διοικητής της Βάγνερ πανηγυρίζει για αυτά που συμβαίνουν στον Νίγηρα. Πάντως είδα τον αρχηγό ΓΕΘΑ της Γαλλίας να δηλώνει ότι δεν
σημειώνεται στρατιωτική παρουσία της Βάγνερ και τη Γαλλία να δείχνει ότι δεν θα ήθελε μία σύγκρουση στο έδαφος του Νίγηρα με τη Ρωσία, είτε στρατιωτική είτε πολιτική. Τώρα, γιατί δεν παρεμβαίνει η Δύση? Η Δύση δεν παρεμβαίνει γιατί είπαμε ότι αν παρέμβει, το είπε και ο Υπουργός Εξωτερικών της Ιταλίας, ο Ταγιάννη, ότι αν παρέμβει η Δύση, αυτό θα θεωρηθεί ότι είναι μια νέο απικιοκρατική επιχείρηση εναντίον αυτής της παλιάς απικίας. Άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν συμφέροντα στην περιοχή, έχουν μια αεροπορική βάση κρίσιμης ζωτικής σημασίας για την αντιμετώπιση των τζιχαντιστικών ομάδων που δρούν στην περιοχή, Μπόκο Χαράμ, Αλ-Κάιντα, το Ισλαμικό κράτος και άλλες τοπικές Ισλαμιστικές ομάδες. Υπάρχει μια μεγάλη αεροπορική βάση. Μάλιστα διάβασα ένα περίεργο δημοσίευμα ότι είναι η μεγαλύτερη βάση που κατασκεύασε μόνη της η πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ. Ξεπερνά τα $100 εκατομμύρια. Εκεί σταθμεύουν, πέραν των αεροσκαφών που εξυπηρετούν το προσωπικό που υπηρετεί εκεί, σταθμεύουν και μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία σαρώνουν ολόκληρο το Σαχέλ, για να μην πούμε και ολόκληρη την Αφρική. Άρα έχουν τεράστια συμφέροντα, είπαμε, και για να αποτρέψουν την Ρωσία να επεκτείνει τη Σαχέλ, τον Νίγηρα. Αν γίνει λοιπόν στρατιωτική επέμβαση, θα είναι άλλη μία επιχείρηση δι' αντιπροσώπων, ένας πόλεμος δι' αντιπροσώπων. Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα βάλουν τους στρατιώτες τους στρατούς των Αφρικανικών χωρών να εισβάλλουν στον Νίγηρα για να προστατέψουν βασικά τα δικά τους συμφέροντα. Εδώ, αν δει κανείς τον χάρτη, ιδιαίτερα μετά τη στάση και της Αλγερίας, γιατί έχουμε το Τσάντ, το Μαλί, την Μπουρκίνα Φάσο, τώρα και την Αλγερία, που είναι αντίθετες, μα είναι οι συνορεύουσες χώρες. Η μόνη χώρα που θα συμμετάσχει πιθανόν θα είναι η Νιγερία, που έχει μεγάλα σύνορα και αυτή. Αυτή θα είναι ο πρωταγωνιστής. Είναι μια χώρα 225 εκατομμυρίων ανθρώπων, όπως είπαμε. Ο Νίγερας έχει μόνο 20-25 εκατομμύρια. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Επίσης, σε σχέση με αυτά που συμβαίνουν στον Νίγηρα, διάβασα ένα ενδιαφέρον άρθρο της κυρίας Βούλτεψη. Η κυρία Βούλτεψη μπορεί να είναι υφυπουργός μεταναστευτικής πολιτικής, ταυτόχρονα δεν έχει αποποιηθεί ποτέ την δημοσιογραφική της ταυτότητα και ιδιότητα. Αρθρογραφεί λοιπόν στο Liberal και έχει γράψει ένα ενδιαφέρον άρθρο και λέει ότι το τελευταίο προπύργιο ενάντια στην μετανάστευση από την Αφρική ήταν ο Νίγηρας. Λέει ότι η προηγούμενη κυβέρνηση, θα μου πείτε, υπάρχουν και σοβαρά προβλήματα, δεν μπορείς να διασχίσεις την έρημο. Αν δείτε, ο Νίγηρας είναι μια χώρα που μόνο στην νοτιοδυτική πλευρά υπάρχουν, εκεί που είναι και το μεγάλο μέρος του πληθυσμού, υπάρχει βλάστηση. Το υπόλοιπο είναι μια χανής έρημος. Τα καραβάνια των μεταναστών δεν μπορούν να την διασχίσουν. Εν πάση περιπτώσει, λέει, το τελευταίο προπύργιο, αν πέσει, που ήταν ο Νίγηρας, τότε θα είναι πραγματικά σχεδόν αδύνατος ο έλεγχος των μεταναστευτικών ροών από την Αφρική στην Ευρώπη. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Στη Σαουδική Αραβία, καταρχάς, εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι αυτή η χώρα που θεωρείται η αποσυνάγωγος χώρα στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής και του Περσικού κόλπου, αποκλεισμένη
με μια εξαιρετική εσωστρέφεια όσον αφορά την εξωτερική της πολιτική, ιδιαίτερα μετά τη δολοφονία του Κασόγγι, ήταν στο στόχαστρο της Δύσης και τελικώς ένας άνθρωπος, ο διάδοχος ο Μπιν Σαλμάν, ένας άνθρωπος που έχει κάνει και οραματικά προγράμματα για τη χώρα του, το άνοιγμα δηλαδή της κοινωνίας σε εσωτερικό επίπεδο, αλλά και το άνοιγμα στον έξω κόσμο. Μπορείτε να αναζητήσετε στο διαδίκτυο τα προγράμματα του Μπιν Σαλμάν για τη Σαουδική Αραβία. Θέλει να κάνει τη Σαουδική Αραβία την ισχυρότερη χώρα στον αραβικό κόσμο και στην περιοχή. Από τις πλουσιότερες είναι, και βλέπουμε ότι πέραν του ότι εξομάλυνε τις σχέσεις της με το Ιράν, τώρα βλέπουμε ότι αναλαμβάνει πρωτοβουλία, και η πρωτοβουλία δεν έγκυται μόνο σε μια επίσκεψη του Σαλμάν στο Κίεβο και στη Μόσχα όπως έκαναν άλλοι. Συγκεντρώνει 40 χώρες του Παγκόσμιου Νότου στη Τζέντα. Θυμηθείτε, μπορεί να είναι πρωτεύουσα το Ριάντ, αλλά το καλοκαίρι, επειδή είναι και παραθαλάσσια, μια πόλη που την έκτισαν ελληνικές τεχνικές εταιρείες, τα λιμάνια της, τουλάχιστον στην πρώτη φάση, γίνεται λοιπόν πρωτεύουσα της χώρας. Εκεί κατοικοεδρεύει η βασιλική οικογένεια και εκεί συγκέντρωσε τις 40 χώρες. Όπως είπαμε, το Μεξικό αρνήθηκε να συμμετάσχει, παρότι εκλήθη, είναι μια μεγάλη χώρα, συνορεύουσα με τις ΗΠΑ, διότι δεν εκλήθη η Ρωσία. Από ό,τι διαβάζω, ο Ζελένσκι θα παρουσιάσει στους ηγέτες των 40 χωρών το σχέδιο των 10 σημείων που έχει προτείνει για την ειρήνευση στην Ουκρανία. Το σχέδιο των 10 σημείων στην ουσία είναι ουδής Ρώσος στρατιώτης θα παραμείνει στο έδαφος της Ουκρανίας, της Κριμαίας συμπεριλαμβανομένης. Αυτό είναι η σύμπηξη των 10 σημείων. Δεν έχουμε ακόμα αποτελέσματα, είναι Κυριακή απόγευμα τώρα που γράφεται η εκπομπή. Θα δούμε στην αυριανή εκπομπή, θα διαβάσουμε, θα δούμε τι έχει εξελιχθεί, πού βαδίζει, αν βγει κοινό ανακοινωθέν καταρχάς, και τι διαμήφθηκε μεταξύ των ηγετών των 40 χωρών, και θα σας ενημερώσουμε. Ιδιαίτερος προβληματισμός, ξέρετε, δεν είναι δυνατόν να υπάρξουν σχεδόν κάθε μέρα άρθρα για την άνοδο του κόμματος Εναλλακτική για τη Γερμανία. Αυτό σημαίνει ότι κάτι γίνεται στη Γερμανία. Δημοσκόπηση φέρνει μόνο ο ένας στους 5 Γερμανούς είναι ευχαριστημένος από την κυβέρνηση. Δηλαδή μόνο το 20%. Αντιλαμβάνεστε ότι όσο η δυσφορία στη γερμανική κοινωνία εντείνεται έναντι της κυβέρνησης, τόσο δεν ενισχύονται οι χριστιανοδημοκράτες, ενισχύονται οι Εναλλακτικοί για τη Γερμανία. Ακροδεξιοί θεωρούνται από την πλειονότητα και των Γερμανών και των Ευρωπαίων. Πάντως μηνύματα που παίρνω από Έλληνες της Γερμανίας λένε ότι, που δεν φαίνεται να είναι και θετικά διακείμενοι στο AFD, λένε ότι δεν είναι έτσι, ότι υπάρχουν και άνθρωποι που ήταν παλιοί αριστεροί, πράσινοι, κίτρινοι, κόκκινοι, οι οποίοι έχουν απειβδίσει με την κατάσταση που επικρατεί και στην κοινωνία και στην αγορά, στα εργασιακά δικαιώματα, στους ενοικιαζόμενους εργάτες. Μου λένε μάλιστα, σε ένα μπάγκο στη Mercedes, δίπλα-δίπλα εργάζονται 2 εργαζόμενοι, 2 εργάτες. Ο ένας αμείβεται με 3.500 ευρώ και ο άλλος αμείβεται με 1.100. Ο ένας είναι ο παλιός εργαζόμενος της Mercedes και ο άλλος είναι ο ενοικιαστής. Τον παίρνει δηλαδή από μια εταιρεία που νοικιάζει εργάτες. Και δίπλα-δίπλα κάνουν την ίδια δουλειά, ο ένας με 3.500, ο άλλος με 1.100. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό είναι ένα μόνο παράδειγμα. Υπάρχουν και τα άλλα που είπαμε και χθες. Υπάρχει η παρουσία των ξένων, δεν ήταν ποτέ πρόβλημα για τη Γερμανία. Ίσα ίσα το γερμανικό κράτος φημίζεται για την ισονομία και την ισοπολιτεία του. Όμως το γεγονός ότι ορισμένες πληθυσμιακές ομάδες ξένων, όπως για παράδειγμα οι Τούρκοι, ακολουθούν πολιτικές του δικού τους κράτους, δημιουργούν γκέτο και λειτουργούν ως κράτος εν κράτη, αυτό αντιλαμβάνεστε ότι ενεργοποιεί τεκτονικές πλάκες από το παρελθόν. Και έτσι ενισχύεται το AFD. Είναι λοιπόν ένα σημαντικό ζήτημα. Η Deutsche Welle είχε άλλο ένα
άρθρο σήμερα για το θέμα, μπορείτε να το δείτε στο Ινφογνώμων. Θα δούμε πού θα κινηθεί αυτή η κατάσταση και πιστεύω ότι, χωρίς να ενспείρουμε το φόβο, ότι ναι, δικαιούμαστε να ανησυχούμε. Γιατί η Γερμανία, ξέρετε, ήταν μια αφοπλισμένη χώρα μέχρι το 1990. Τώρα λοιπόν, επειδή οι ΗΠΑ απαιτούν από την Ευρώπη να προστατέψει τον εαυτό της, δίνει 100 δισεκατομμύρια δολάρια να ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις της. Άρα μια Γερμανία με ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, με ισχυρή στρατιωτική παρουσία στις βαλτικές χώρες, στην Πολωνία πιθανόν, και με τους AFD στο τιμόνι, εάν πάρουν κυβερνητικά πόστα, αντιλαμβάνεστε ότι ναι, μπορεί να είναι μια δυνητική απειλή για όλους μας. Πάντως, χθες είδα ένα δημοσίευμα τουρκικό που λέει ότι σε ένα τζαμί τουρκικό στη Γερμανία γράφτηκε ο Αγγελωτός Σταυρός και λέει, αν συνεχίσετε έτσι θα πάθετε ό,τι έπαθαν οι Εβραίοι. Αυτό είναι ανατριχιαστικό, δεν έχει σημασία τώρα που είπαμε ότι κάνουν λάθη οι Τούρκοι κατά την άποψή μας και γετοποιούνται και δημιουργούν προβλήματα στη Γερμανία. Όταν εμφανίζονται όμως τέτοια συνθήματα, χθες στους Εβραίους, σήμερα στους Τούρκους, αύριο ποιος μας λέει ότι δεν θα είναι σε εμάς. Άρα και πρέπει να ανησυχούμε, οφείλουμε να ανησυχούμε και φυσικά να είμαστε αντίθετοι σε οποιαδήποτε τέτοια κίνηση, με όποια μορφή και αν εμφανίζεται αυτή, έστω και αν αυτή στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή περιορίζεται σε ένα σύνθημα, σε ένα τζαμί. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Ένας φίλος από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ο Θεόφιλος Πατσιάδης, από το Λος Άντζελες, έστειλε ένα εκτενές κείμενο. Δεν είχα τη δυνατότητα τώρα να το εκτυπώσω γιατί είμαι εκτός γραφείου. Κατά πάσα πιθανότητα αύριο, αν έχουμε χρόνο, θα το διαβάσουμε όλο, γιατί πραγματικά είναι διαφωτιστικό. Ο κύριος Πατσιάδης ήταν 20 χρόνια στην πολεμική αεροπορία της Ελλάδας και εδώ και 10 χρόνια είναι στο Λος Άντζελες. Φαίνεται άνθρωπος που έχει τη δυνατότητα και να διεισδύσει και να αναλύσει το πολιτικό σύστημα των ΗΠΑ. Μου λέει λοιπόν και μου γράφει ότι όλα αυτά που ανέφερα τις προηγούμενες ημέρες που μου μεταφέρουν οι Ρεπουμπλικάνοι, ότι δεν είναι αλήθεια, ότι υπάρχει σύστημα που απαγορεύει, δεν επιτρέπει τη διπλοψηφία στις ΗΠΑ και μάλιστα παραθέτει μια σειρά από ασφαλιστικές δικλείδες που δεν επιτρέπουν την εκλογική νοθεία και στη συνέχεια παραθέτει και μια σειρά από ενέργειες που έκαναν διάφοροι παράγοντες των Ρεπουμπλικάνων. Αναφέρει και τον Τζουλιάνι ως τον πρώτο μαφιόζο, με την πολιτική έννοια, έτσι, δεν μιλάμε με την εγκληματική, περί της βίας και νοθείας, δηλαδή αυτής της φημολογίας ότι έγινε βία και νοθεία, και ζητάει δηλαδή να αποκαταστήσω, εγώ είμαι υποχρεωμένος να πω, όπως είπα τι μου λένε φίλοι Ρεπουμπλικάνοι, να πω ότι λέει και ο κύριος Παστιάδης, έστειλε και με το όνομά του άνθρωπος. Αύριο θα κάνουμε μια αναφορά στο θέμα, θεωρώ ότι ναι, έχει ενδιαφέρον. Είδα ότι υπάρχει πολύ σοβαρή ρήξη στην αντιπολίτευση, αναφέρομαι στην αξιωματική αντιπολίτευση. Ο κ. Ντάρλο επιμένει να παραμένει στο τιμόνι του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, του Κεμαλικού Κόμματος. Ο Ημάμογλου έχει χαράξει το δρόμο του. Υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Αυτό το διάστημα γίνονται οι διεργασίες για την ανάδειξη υποψηφίων για τους δήμους, κυρίως για τους μητροπολιτικούς δήμους, που είναι μικρές κυβερνήσεις. Οι μητροπολιτικοί δήμοι είναι μικρές κυβερνήσεις. Σκεφτείτε ότι ο μητροπολιτικός δήμος της Κωνσταντινούπολης και ο δήμαρχος απευθύνονται σε 16-17 εκατομμύρια ανθρώπους, δηλαδή μια μισή Ελλάδα.
Εκεί λοιπόν, εάν η αντιπολίτευση δεν διατηρήσει τη συνοχή της, που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει συνοχή, ή τέλος πάντων αν δεν ξαναβρει τη συνοχή της, πιστεύω ότι θα υπάρξει πρόβλημα και θα δώσουν την ευκαιρία στον Ερντογάν να κάνει μια πολύ μεγάλη νίκη. Ήδη διαβάζω ότι οι Κούρδοι δεν είναι διατεθειμένοι να στηρίξουν για άλλη μια φορά δημάρχους όπως ο Μανσούρ Γιαβάς στην Άγκυρα. Ας το πάρει, λέει ο Ερντογάν, δεν μας ενδιαφέρει. Ο Μανσούρ Γιαβάς, από τη στιγμή που δεν έχει βάλει νερό στο κρασί του στο θέμα του κουρδικό και παραμένει με τα παλιά μυαλά του Γκρίζου Λύκου, από εκεί προέρχεται, εμείς λέει, δεν πρόκειται να αυτοκτονήσουμε και να τον ψηφίσουμε. Αναζητούνται διάβλοι επικοινωνίας και μιας ελάχιστης συμφωνίας για την Κωνσταντινούπολη, γιατί στην Κωνσταντινούπολη οι Κούρδοι βγάζουν και 12 βουλευτές. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Ο Ερντογάν εκεί ετοιμάζεται να κάνει μια δεύτερη περηφανή νίκη. Θα δούμε πού θα το πάει η αντιπολίτευση. Πάντως, σε επίπεδο επιχειρησιακό, η Τουρκία συνεχίζει τις δολοφονικές επιθέσεις στο έδαφος της Συρίας. Μη επανδρομένα αεροσκάφη πιθανότατα έχει αναπτύξει ένα δίκτυο με πρακτόρων μέσα στο έδαφος της βορειοανατολικής Συρίας, που ελέγχεται από τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, δηλαδή από τους Κούρδους. Αυτοί ενοχλούν την Τουρκία. Και όποιο αυτοκίνητο φεύγει για να πάει από τη μία πόλη στην άλλη, στο δρόμο βλέπουμε ότι δέχεται επίθεση από μη επανδρομένο αεροσκάφος. Προχθές σκοτώθηκαν 4 Κούρδοι των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας στρατιωτικοί. Έγινε η κηδεία τους στη Χασάκα. Ναι, νομίζω στη Χασάκα έγιναν, ναι, και είδα συμμετοχή δεκάδων χιλιάδων κόσμου στις κηδείες. Επίσης, συνεχίζονται οι επιχειρήσεις στο Σιντζάρ και στους Γεζιντί. Χτύπησαν πάλι ένα στέλεχος της τοπικής διοίκησης. Συνεχίζει η Τουρκία την πολιτική γενοκτονία στον Γεζιντί. Διάβασα το τέλος των χριστιανών στη Μοσούλη, και αυτό είναι ένα σχέδιο της Τουρκίας. Το σχέδιο της Τουρκίας είναι σταδιακά και σε βάθος χρόνου να ελέγξει το Κερκούκ και τη Μοσούλη. Δηλαδή ο εθνικός όρκος των Τούρκων, που είναι ο όρκος που έκαναν οι Τούρκοι βουλευτές στην τελευταία συνεδρίαση της Οθωμανικής Βουλής, πριν αυτή διαλυθεί και μεταφερθεί στην Άγκυρα ως κεμαλική τουρκική εθνοσυνέλευση του Μεγάλου Τουρκικού Έθνους, έτσι λέγεται. Εκεί λοιπόν είπαν ότι αυτός που θα διαπραγματευτεί για την Τουρκία την επόμενη μέρα, είχε ιτηθεί από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, θα πρέπει να συμπεριλάβει στα σύνορα το Κερκούκ, τη Μοσούλη, το Χαλέπι, ότι διεκδικεί στη Συρία δηλαδή, την Κύπρο και το Μισό Αιγαίο και τη Θράκη. Για τη Θράκη λέει μάλιστα για δημοψήφισμα, τη Δυτική Θράκη. Άρα η Τουρκία κάνει κινήσεις, τις ενοχλούν οι χριστιανοί, γι' αυτό μας εξολόθρευσαν με τις γενοκτονίες Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων. Όταν μπήκε το Ισλαμικό κράτος σε συνεργασία με την Τουρκία στη Μοσούλη, χτύπησαν τους χριστιανούς και λέει εξαλείφθηκε ο χριστιανισμός από τη Μοσούλη, που είχε, προσέξτε, ιστορική παρουσία στη Μοσούλη. Η Μοσούλη δεν ήταν μια καθαρά μουσουλμανική πόλη, είχε πολλούς χριστιανούς, δεκάδες χιλιάδες, τώρα δεν ξέρω αν έμεινε και κανένας. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίζει τις επιχειρήσεις, όμως στρατιωτικές επιχειρήσεις και στην περιοχή, στην μεθόρια περιοχή, στο έδαφος όμως του Νοτίου Κουρδιστάν, του Βορείου Ιράκ. Είναι η περίφημη κοιλάδα Ζαπ, όπου εκεί επί 2 χρόνια έχει κολλήσει, 1,5 χρόνο η επιχείρηση της Τουρκίας, δεν έχει κατορθώσει να ελέγξει την περιοχή. Οι δύο πλευρές αναφέρουν η μία ότι προκαλεί απώλειες στην άλλη. Εμείς δεν έχουμε τώρα, δεν ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται εκεί. Υποτίθεται ότι άνοιξε ένα παράθυρο ευκαιρίας ο Ερντογάν. Και είναι αλήθεια ότι δεν έχουμε πλοία είτε ερευνητικά είτε γεωτρύπανα της Τουρκίας, ούτε στην Κυπριακή ΑΟΣ, ούτε στην ενδυνάμει ελληνική ΑΟΣ στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεν έχουμε υπερτήσεις, σωστό και καλοδεχούμενο φυσικά. Δεν έχουμε ασκήσεις, αυτό αφορά το πρωτόκολλο Παπούλια Γυρμάζου του 1989-88. Άρα όντως φαίνεται ότι ότι διανύουμε μια περίοδο ύφεσης.
Δεν υπάρχει όμως ύφεση στις εισρωές μεταναστών. Είδα πριν από λίγο, πραγματικά σπαρακτικό ήταν, μια μάνα ενός παιδιού που σκοτώθηκε από μετοπική σύγκρουση με λαθροδιακινητές που μετέφεραν μετανάστες. Και σκότωσαν το παιδί ψυχρό μες στο δρόμο δηλαδή. Αυτά είναι δολοφονία. Μου στείλε ένας εδώ σχόλιο, είδα χθες όταν γινόταν η πρεμιέρα της εκπομπής χθες βράδυ, από Ορεστιάδα, τρομερό πρόβλημα με μετανάστες. Ξέρετε, όταν υπάρχει τόσος κόσμος που στέλνει μηνύματα και δεν προβάλλονται αυτά από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τότε δικαιούμαστε να πούμε ότι προσπαθούν κάποιοι στην Αθήνα να διατηρήσουν μία κατάσταση στο μεταναστευτικό και στις προθέσεις της Τουρκίας που δεν συμβαδίζει με την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι η εξής, ότι ειδικά ο Εύρος είναι μία απαγορευμένη στρατιωτική περιοχή, ό,τι εισέρχεται σε αυτήν είναι υπό τον έλεγχο του τουρκικού κράτους, της τουρκικής στρατοφυλακής και της τουρκικής αστυνομίας. Ο Ερντογάν, επειδή δεν εμπιστεύτηκε στο στρατό, έβαλε και την αστυνομία εκεί. Άρα πώς περνάνε από τον Εύρο χιλιάδες άνθρωποι, χιλιάδες πραγματικά, διότι δεν έχουμε και πραγματικά στοιχεία, είναι ακατάγραφοι οι περισσότεροι. Μιλάμε για χιλιάδες κάθε μέρα. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Με φράχτες, με συνοριοφύλακες, με Frontex, υποτίθεται βάλαμε και τεχνικά μέσα. Πώς περνάνε όλοι αυτοί στην Ελλάδα? Και για να μην έχουμε λανθασμένες εντυπώσεις για τις προθέσεις της Τουρκίας, είδα ότι περνάνε, πριν από λίγο διάβασα στους Τούρκους, καλά είναι και θρασίτατοι ξέρετε, η τουρκική ακτοφυλακή διέσωσε 131 μετανάστες που είχαν επαναπροωθηθεί, λέει, από τυχείο. Δηλαδή, συγγνώμη, η τουρκική ακτοφυλακή βλέπει αυτούς που έρχονται, αν υποθέσουμε ότι είναι αλήθεια ότι όντως τους επαναπροώθησε η Ελλάδα. Αυτούς που φεύγουν δεν τους βλέπει η τουρκική ακτοφυλακή? Δεν έχει πάρει 9 δισεκατομμύρια, δεν ξέρω αν έχει ολοκληρωθεί το ποσό, αλλά 9 της υποσχέθηκε η Ευρώπη για να κόψει τις μεταναστευτικές ροές. Τι συμβαίνει τώρα λοιπόν? Υποτίθεται ότι μπήκαμε και σε μια φάση ύφεσης. Στη Λέσβο κατά εκατοντάδες βγαίνουν. Στη Ρόδο είδα χθες, στην κατακαμένη Ρόδο, κάει και το νησί ολόκληρο, είδα χθες πάλι ένα βίντεο, ήρθαν με τη βάρκα τους, κανονική όπως είναι επιχείρηση, σαν να βλέπω αποβατική επιχείρηση των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Με το φουσκωτό στην ακτή βγήκαν άντρες, οι περισσότεροι, κάμια 20 άτομα, είχαν και μια γυναίκα και ένα παιδί, για να έχουμε και ένα άλοθη εκεί πέρα. Τι συμβαίνει λοιπόν εδώ, κύριε Κερίδη και κύριε Οικονόμου και κύριε Δένδια? Εσείς είστε συναρμόδιοι να φυλάξετε τα σύνορα. Η θάλασσα λέτε εσείς ότι έχει σύνορα, ο άλλος τουλάχιστον έλεγε ότι δεν έχει. Εσείς που λέτε ότι έχει, γιατί δεν φυλάτε τα σύνορα? Δένδιας, Οικονόμου, Κερίδης, εσείς οι τρεις είστε υπεύθυνοι. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η προπαγάνδα για το παράθυρο ευκαιρίας με την Τουρκία να σταματήσει, διότι αποδεικνύεται ότι δεν είναι έτσι, και πάμε στον απόψινό μας Μποναμά. Το άρθρο έχει τίτλο «Προς παρακυμόμενους της εξουσίας». Δικό μου άρθρο είναι. Για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι η εξουσία, ακόμα και αν είναι κανείς παρακυμόμενος εκείνους που την ασκούν, πέραν της αναζωνίας, μάλλον αφαιρεί και τη δυνατότητα να σκέφτεται κανείς λογικά. Το τελευταίο διάστημα, μετά την αναφορά του Μητσοτάκη σε υποχωρήσεις, οι οποίες θα αποτελέσουν μάλιστα την αφετηρία των διαπραγματεύσεων, με στόχο αυτές να οδηγήσουν στη Χάγη, μία σειρά από καθηγητές, απόστρατους και αρθρογράφους άρχισαν να δημοσιεύουν άρθρα με τα οποία θέλουν να δείξουν σε όσους έχουν διαφορετική άποψη όχι πόσο συμφέρουσα είναι η Χάγη, αλλά πόσο επιβλημένο είναι να πάμε τώρα, έστω και με θυσίες, γιατί όσο περνά ο καιρός, η Τουρκία βάζει και άλλες διεκδικήσεις στο τραπέζι και ταυτοχρόνως ενισχύεται έναντι της Ελλάδας. Τα επιχειρήματα είναι του τύπου: τώρα πρέπει να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία που η Τουρκία έχει ανάγκη τη Δύση να κλείσουμε το ζήτημα. Λανθασμένη διαπίστωση. Η Τουρκία στράφηκε στη Δύση
αλλά την ίδια στιγμή διατηρεί ισχυρούς δεσμούς με τη Ρωσία και την Κίνα. Ο Πούτιν πρόκειται να επισκεφθεί εντός του Αυγούστου την Τουρκία, ενώ η Κίνα συμμετείχε στην έκθεση οπλικών συστημάτων IDEF 2023, που διοργανώθηκε στην Τουρκία, με 104 εταιρείες, ενώ η ΗΠΑ μόνο με 6. Την ίδια στιγμή η Τουρκία ενισχύει τη θέση της στο λεγόμενο τουρκικό κόσμο, αλλά και στο μουσουλμανικό κόσμο. Άρα η στροφή της Τουρκίας προς τη Δύση είναι σωστό. Υπάρχει στροφή προς τη Δύση, αλλά αυτή δεν γίνεται με όρους παράδοσης, αλλά με όρους σχετικής ισοτιμίας. Οπότε αυτός που θα υποχωρήσει θα είναι η Ελλάδα και όχι η Τουρκία. Άλλο επιχείρημα. Όσο περνάει ο καιρός, η Τουρκία βάζει στο τραπέζι νέες διεκδικήσεις, άρα για να αποφύγουμε την πρόσθεση κι άλλων διεκδικήσεων πρέπει να λύσουμε τώρα το ζήτημα με την Τουρκία. Αυτά είναι επιχειρήματα των κυρίων Λιάκουρα, Κωνσταντίνου Φίλη, Διακόπουλου και Ιφαντή, τρεις καθηγητές και ένας απόστρατος. Έγραψαν ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στην Καθημερινή. Η διαπίστωση είναι σωστή λοιπόν, χωρίς όμως μία κρίσιμη σημασίας επισήμανση, ότι η Τουρκία προσθέτει διεκδικήσεις όλα αυτά τα χρόνια, γιατί οι πολιτικές της Ελλάδας τις επιτρέπουν και τις αφήνουν χώρο που επιτρέπει την επέκταση των διεκδικήσεων. Άρα, αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι οι πολιτικές της Ελλάδας. Αντί να επιλέγουμε την πολιτική, ας πάει και το παλιάμπελο, όπως στην ουσία μας προτείνουν οι παρακειμόμενοι της εξουσίας καθηγητάδες. Οι κύριοι Διακόπουλος, Φίλης, Λιάκουρας και Ιφαντής, σε άρθρο τους που δημοσιεύτηκε στην Καθημερινή, μεταξύ άλλων αναφέρουν και το εξής επιχείρημα για να υποστηρίξουν τη θέση τους. Τα τελευταία 50 χρόνια όλοι οι συγκριτικοί δείκτες, ποιοτικοί και ποσοτικοί, έχουν μεταβληθεί εις βάρος μας. Το 1970 είχαμε σχεδόν ίδιο ΑΕΠ και η Τουρκία είχε τετραπλάσιο πληθυσμό. Σήμερα η Τουρκία έχει τετραπλάσιο ΑΕΠ από εμάς και σχεδόν εννεαπλάσιο πληθυσμό, με μέσο όρο ηλικία στα 31 έτη. Πολύ μικρότερες δεν φαίνεται να αναστρέφονται στο ορατό μέλλον. Γιατί δεν φαίνονται? Δηλαδή αν η Ελλάδα ακολουθήσει μια άλλη δημογραφική πολιτική, δεν θα αλλάξουν αυτά? Για αν ακολουθήσουμε μια σωστή οικονομική πολιτική, δεν θα αλλάξουν? Γιατί δεν φαίνεται? Ποιος σας το λέει αυτό? Εν πάση περιπτώσει, όσον αφορά το ΑΕΠ, η κατάσταση επιδεινώθηκε μετά τις κρίσεις που βίωσε η ελληνική οικονομία από το 2008 και εντεύθεν, με κέρια ευθύνη αυτών που μας κυβερνούν εδώ και δεκαετίες. Η τάση αυτή ασφαλώς και αντιστρέφεται. Αν αλλάξει πολιτική η Ελλάδα, γιατί προεξοφλούν ότι δεν πρόκειται να αλλάξει? Πόθεν τούτο τεκμέρεται? Όσον αφορά το δημογραφικό πληθυσμιακό, πριν το επικαλεστούν ως επιχείρημα για να τρομάξουν εξ αντικειμένου τους Έλληνες, οι κύριοι καθηγητές θα μπορούσαν να ρίξουν μια ματιά στα δεδομένα γεννήσεων για το 2022 που δημοσιεύει η πλέον αρμόδια αρχή της Τουρκίας, η Τουρκική Στατιστική Υπηρεσία. Τους παραθέτω μάλιστα και το σύνδεσμο. Αν το έκαναν, θα διαπίστωναν ότι οι 10 κουρδικοί νομοί έχουν μέχρι και υπερτριπλάσιο δείκτη γεννήσεων από 10 νομούς με μικρότερο δείκτη γεννήσεων στην Τουρκία, που δεν είναι κανένας κουρδικός. Όσον αφορά δε πολλούς άλλους νομούς που έχουν σχετικά υψηλό δείκτη της Δυτικής Τουρκίας, αυτοί είναι οι νομοί που φιλοξενούν κουρδική διασπορά και οι δείκτες των γεννήσεων είναι σχετικά υψηλοί, γιατί προσμετρώνται οι γεννήσεις των κουρδικών οικογενειών. Μάλιστα, υπάρχουν εκτιμήσεις επίσημες που λένε ότι σε λίγα χρόνια, λιγότερο από 30, οι Κούρδοι θα είναι η μεγαλύτερη εθνική ομάδα στην Τουρκία. Δηλαδή η πλειονότητα. Άρα το επιχείρημα αυτό που το λένε για να μας φοβήσουν και να μας πούνε άντε τώρα, αφού η Τουρκία διευρύνεται η ψαλίδα υπέρ της Τουρκίας, άντε ας πάει και το παλιάμπελο. Δεν είναι έτσι. Γιατί? Το επιχείρημα αυτό μάλλον ως μειονέκτημα έπρεπε να το αναφέρουν, για να μην μπούμε ως την αχίλιο πτέρνα της Τουρκίας, παρά ως φόβετρο για να πάμε άρον-άρον στη Χάγη. Επίσης, ο καθηγητής κ. Ροζάκης, σε άρθρο του που δημοσιεύτηκε και αυτό πρόσφατα στην ίδια εφημερίδα, μεταξύ άλλων αναφέρει:
Αλλά και αν υποθέσουμε ότι το κεντρικό αυτό επιχείρημα της Τουρκίας θα υπερκεραστεί με την επικράτηση της κοινής λογικής, αναφέρεται στην αμφισβήτηση της κυριαρχίας των στρατιωτικοποιημένων νησιών της Τουρκίας, που ο κύριος, παρεμπιπτόντως το άρθρο του κυρίου Ροζάκη είναι καλό, με εξαίρεση κάποια σημεία, ένα από αυτά το αναφέρω. Λέει λοιπόν ότι είναι κεντρικό το επιχείρημα της Τουρκίας να λέει πουθενά στη Λοζάνη δεν αναφέρεται έστω και υπόνοια που να συσχετίζει την εθνική κυριαρχία, την κυριαρχία της Ελλάδας στα νησιά με τη στρατιωτικοποίηση. Λοιπόν, αλλά και αν υποθέσουμε ότι το κεντρικό αυτό επιχείρημα της Τουρκίας θα υπερκεραστεί με την επικράτηση της κοινής λογικής, η οποία υποστηρίζει ότι η κυριαρχία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί παρά μόνο με ρητό περιορισμό της, κάτι που η συνθήκη της Λοζάνης ούτε καν υπενήσεται, ακούστε τι λέει τώρα. Παραμένει στο ακέραιο το αίτημα της αποστρατιωτικοποίησης των νησιών, που και αυτό θα πρέπει, προσέξτε, θα πρέπει, λέει ο κύριος Ροζάκης, να βρει τη λύση του με την επικράτηση της καλής πίστης και των συναλλακτικών ηθών. Τι θα πει καλή πίστη και συναλλακτικά ήθη? Δηλαδή σημαίνει συναλλακτικά κάτι να κάνει η Τουρκία, κάτι να κάνουμε και εμείς, να αποστρατικοποιηθούν τα νησιά. Αυτό δεν είναι? Προσέξτε όμως. Ο ίδιος ο κύριος καθηγητής γνωρίζει πού στηρίζει το θα πρέπει να βρει τη λύση του το αίτημα της αποστρατικοποίησης των νησιών με την επικράτηση της καλής πίστης και των συναλλακτικών ηθών. Εμείς απλώς να το υπενθυμίσουμε ότι η στρατιά του Αιγαίου εγκαινιάστηκε, ιδρύθηκε και εγκαινιάστηκε την 20η Ιουλίου 1975. Δηλαδή την πρώτη μαύρη επέτειο για μας της εισβολής στην Κύπρο και μάλιστα παρουσία του Ραούφ Ντενκτάς. Επίσης να τον πληροφορήσουμε, σε περίπτωση που δεν το γνωρίζει, καθηγητής είναι, δεν μπορεί να τα ξέρει όλα, ότι η διοίκηση συγκροτήματος αποβατικής αποστολής ιδρύθηκε για πρώτη φορά στις 15 Σεπτεμβρίου του 1966 με έδρα τον Γκιολτσούκ, είναι οικείος των Ελλήνων, στη θάλασσα του Μαρμαρά, μαζί με την διοίκηση στρατευμάτων απόβασης και το πρώτο τάγμα πεζοναυτών. Μεταφέρθηκε στη Μερσίνα, προσέξτε, στις 3 Αυγούστου του 1973, ένα χρόνο πριν την εισβολή, και έφτασε στο επίπεδο συντάγματος πεζοναυτών. Το 1976, αφού έκανε τη δουλειά της στην Κύπρο, έφυγε, πού λέτε ότι πήγε? Στη Φώκια, απέναντι από τη Λέσβο και από τη Χίο δηλαδή. Και αναβαθμίστηκε σε επίπεδο στόλου, μετονομάστηκε σε διοίκηση ομάδας αμφιδίων στις 5 Αυγούστου του 2011. Μιλάμε για 50 αποβατικά και 6 μεγάλα αποβατικά. Η μονάδα σταθμεύει στον άσταθμο της Φώκιας, ακριβώς απέναντι από Χίο και Λέσβο. Τυχαίο είναι αυτό, κύριε Ροζάκη? Δεν υπάρχει συναλλακτικά, πώς είπαμε, καλή πίστη και συναλλακτικά ήθη. Η διοίκηση αυτή έχει στη δύναμή της, πέραν της ενισχυμένης ταξιαρχίας πεζοναυτών, και 6 μεγάλα αποβατικά πλοία, ενώ στον ίδιο ναύσταθμο υπάρχουν κάμια 50 αποβατικά σκάφη, χωρίς να υπολογίζονται εκατοντάδες ταχύπλοα που σταθμεύουν επίσης στην περιοχή. Όλα αυτά για να εξυπηρετήσουν τα σχέδια κατάληψης ελληνικής νήσου. Άρα, ποια καλή πίστη και ποια συναλλακτικά ήθη όταν η Τουρκία στηρίζει την επεκτατική της πολιτική σε τέτοιες δυνάμεις? Πώς θα μπορούσε να αποσύρει ή διαλύσει όλες αυτές τις εξοφθάλμως επιθετικές δυνάμεις η Τουρκία, και με τι ανταλλάγματα? Τροφή για σκέψη για εκείνους που τρέφονται, όσον αφορά τη σκέψη τους, από τα ψίχουλα της εξουσίας. Υπάρχουν και άλλα επιχειρήματα σε διάφορα άρθρα που, κατά την άποψή μας, δεν απηχούν απόψεις ή σχολές σκέψης, αλλά έχουν ως στόχο να στηρίξουν κάποια πρωτοβουλία που είναι ήδη σε εξέλιξη για το θέμα. Εμείς απλώς να δανειστούμε τη διαπίστωση που έκανε ο Αλέξης Παπαχελάς το 2008, προσέξτε, όταν έκανε μια πολύ σημαντική αποκάλυψη, την μυστική έκθεση Κίσιγκερ για το Αιγαίο του 1996. Έλεγε τότε λοιπόν ο Παπαχελάς, το 2008, προσέξτε, αυτό που προκαλεί εντύπωση είναι πόσο λίγο έχουν αλλάξει ορισμένα από τα προβλήματα που εμπόδιζαν την επίτευξη συμφωνίας, όπως το αδιέξοδο στο Κυπριακό, και υπογραμμίζουμε η επιμονή της Άγκυρας να αποφύγει το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης.
Άρα η Τουρκία αποφεύγει τη Χάγη όπως ο διάολος στο λιβάνι, γιατί γνωρίζει πολύ καλά ότι εκεί το Αιγαίο θα μετατραπεί και de jure σε ελληνική λίμνη. Τι θα μπορούσε να κάμψει ενδεχομένως τις αντιστάσεις της? Καταρχάς, γιατί να πάει όταν δεν πήγε τότε η Χάγη, που ήταν αδύναμη με βάση τα επιχειρήματα των 4 καθηγητών. Τότε είχαμε ίσο ΑΕΠ και δεν ήταν τόσο πολύ και δεν είχαν και στρατό. Και δεν πήγαινε τότε στη Χάγη. Τώρα γιατί να πάει, που με βάση τη λογική τους είναι πανίσχυρη και αύριο θα γίνει και πιο ισχυρή? Άρα γιατί να πάει στη Χάγη τώρα? Μόνο να της δώσουμε κάτι το οποίο υπερκαλύπτει τις όποιες απώλειες θα έχει στη Χάγη. Για να δούμε λοιπόν, πριν πάμε στη Χάγη, τι θα μπορούσε να κάμψει ενδεχομένως τις αντιστάσεις της. Πριν πάμε στη Χάγη, να έχουν ρυθμιστεί σύμφωνα με τις επιδιώξεις της Άγκυρας τα θέματα της αποστρατικοποίησης, των 152 νησίδων και βραχονησίδων ακαθόρισης κυριαρχίας στο Αιγαίο, όπως λέει η Τουρκία, η μείωση του εναέριου χώρου από τα 10 στα 6 ναυτικά μίλια, του εθνικού εναέριου χώρου, και η νομικά ισχυρή δέσμευση της Ελλάδας ότι δεν πρόκειται ποτέ να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατος στα 12 ναυτικά μίλια. Αν έπαιρνε όλα τα παραπάνω ως δώρα η Τουρκία, ενδεχομένως να δεχόταν να πάει στη Χάγη, αφού όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, μετά από ένα χρονικό διάστημα θα μπορούσε να το αμφισβητήσει και αυτό. Τουρκία είναι και αυτή, μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε στην απόψινή μας εκπομπή. Μέχρι αύριο το βράδυ να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.